με μεγάλη επιτυχία της αγωνιστικής ομάδας που προέρχεται από την ομάδα της παρέας και έχω συνδεθεί μια παρέα όπου πήρε την τρίτη θέση, εντάξει, και οι εκπρόσωποι αυτής της αγωνιστικής χρονιάς από την παλιά παρέα ήταν ο Λάμπρος, ο Γιάννης. Να δούμε τον Λάμπρο. Λάμπρος, παρακαλώ, δεχτείτε. Ο Πρόεδρος. Και είχαμε coach. Και είχαμε coach διάδοχος του μεγάλου Νίκου Βερικάκη. Ο Νίκος δεν παίζει. Το Στράτο των Ανομίλων. Είναι όμως μόνιμος. Έκλεισε η χρονιά και επίσης θα πρέπει να πούμε ότι είχαμε και μια συμμετοχή από τον Νίκο τον Κόρσα. Δύο νομίζω. Είχαμε δύο. Και τώρα έχουμε τη δικιά μας την παρεούλα, η παλιή των παλιών, ωραία. Όπως και συνηθίζουμε, έχουμε και κάποιες απονομές. Αλλά πριν τις απονομές, έχω να πω ότι ως πρόεδρος, όλα τα πράγματα να φτάνουν στο τέλος, εμένα πάρτε, ρε. Συγγνώμη, ο λόγος γίνεται από εκεί. Δεν βλέπει. Σας το είπα, δεν βλέπει. Και ο πρόεδρος... Παίρνε εσύ καλύτερα. Γιάννη, εσύ ακούσε το λόγο. Γιάννη, σελίδα νούμερο 2. Πάρτε από την αρχή. Και ο πρόεδρος έφτασε και αυτός στην ολοκλήρωση μιας τέτοιας επιτυχημένης χρονιάς, γιατί εμείς οι μεγάλοι πρέπει να ξέρουμε πότε φεύγουμε. Οπότε ζητά να αποχωρήσει. Ξέχασε το. Ξέχασε το. Το μάνιουα. Δημοψήφισμα. Δεν ολοκλήρωσα. Κυριακή μαζί με τη Μαλακία. Επειδή δεν ακούσατε την πρόταση που έχω για πρόεδρο. Δεν υπάρχει άλλη πρόταση. Άρα λοιπόν περνάμε στις απονομές. Εγώ, ο αντιπρόεδρος μας πούλησε σήμερα. Γενικά όλοι οι δακουτρέοι μας πούλησαν. Όλοι οι δακουτρέοι. Περνάμε λίγο πριν τις απονομές ένα παράπονο. Αλλά θα πω το παράπονο μου. Με έχετε ζωρίσει. Μια απάντηση. Μια συμμετοχή. Ένα συναίσθημα λίγο παραπάνω. Κάτι κάνουν. Και οι παλιοί και οι νέοι. Θα είμαι παρόν. Μια βοήθεια. Πες να πούμε ότι Έχω να πω. πού είναι ο Πόντιος. Αυτό ήταν καθαρά για το Στράτο. Ήταν πόντος. Είπα ζεσί παγόν. Έγραψα. Πού είσαι Πόντιε, το έγραψα και ποντιακά. Είπα, πού είσαι διαβολίτης. Πού είναι διαβολίτης. Κουκλάραμε μετά για να δούμε. Εμείς δεν απαντάνε ποτέ στα mail. Λοιπόν, γι' αυτό λοιπόν μετά το παράπονο που εξέφρασε ο πρόεδρος και όπως είδατε από την αγωνιστική ομάδα ο Στράτος παραμένει γιατί είναι ο ενδιάμεσος Κρίκος. Μαζί με τον Κριανού, με τον Λάμπρο, μαζί με τον Λάμπρο. Και εσύ μικρή να τα βλέπεις γιατί πρέπει εμείς να καθόμαστε μια μέρα στην εξέδρα και να βλέπουμε σένα και να λέμε έτσι το κάναμε. Μένα πάρε ρε. Το μικρό παίρνω. Τώρα θα πάρω και το μεγάλο. Απονομές. Βλέπεις. Βλέπεις. Πλήρωσε 10 αγωνιστικά. Αυτή. Άντε εσύ. Το απονέμει ο βετεράνος. Ο βετεράνος να καταγραφεί. Νίκο μου, ευχαριστούμε πολύ. Τράβηξες δε. Βεβαίως. Ωραία. Συνεχίζουμε τις απονομές. Τον Γιάννη Κυπριανού. The best. The best of the best. Corner guard. Αν δεν έβασε το κόρνερ θα παρεξηγόμουν. Έβαλε το κόρνερ. Σήκω, σήκω. Φιλί, φιλί. Ευτυχώς έβαλε το κόρνερ. Και κλείνω. Και κλείνω. Φέτος τις απονομές. Έτσι. Συμπληρώνοντας μετά το όνομα και την ιδιότητα αυτής
αυτής της ομάδας έχει πάρει. Αυτής της ομάδας το νέο αρχηγό. Απουσία του αρχηγού, ο οποίος παραιτείται. Είναι ο αρχηγός ο οποίος παραιτείται, είναι ο Παραδόπουλος. Γιώργος Καντελάνος. Ιδιότητα. The best, άλλο πράγμα. Δεν το βλέπουμε, δεν. Πίσω τα λεφτά, δύο γωνιά. Στη διασταύρωση πάνω. Σε κόρνερ. Και είναι και ο νέος αρχηγός της ομάδας. Αυτό δεν καταλαβαίνω. Δεν έχω λόγια. Για το Αρχιελίκη δεν ξέρω. Δεν το λέει. Για το Σίγουρα που πρέπει να αναλαμβάνεις μεγάλες υποχρεώσεις. Για αρχηγός πρέπει να είναι ένας να σου πω, θέλω να... κάνω παράδειγμα που θα πω. Δεν είναι τυχαία. Θα αλλάξω. Μίλησα μαζί σου ή δεν μίλησα. Περίμενε. Πού βρίσκεται την όρεξη, Πριν τον ονομάσω έτσι. δεν βρίσκω την όρεξη. Λέω, πριν τον ονομάσω έτσι. Σε πήρα τηλέφωνο και λέγαμε αν είσαι σέντερ ή φόργο. Τα λέγαμε αυτά μεταξύ μας. Τα λέγαμε. Μπορείς να ξέρεις γιατί τα λέμε. Όχι, ναι, δεν ήξερα. Το μόνο που πρόσθεσα. Και τελικά τι είμαι, δεν κατάλαβα. Pocket φόργο. Pocket, εδώ. Γιάννη. Μασταλάκι. Μπράβο. Και του χρόνου να είμαστε καλά. Όπως ο Χάρης, pocket center ήταν. Έχει φτιάξει 4 φορές. Έληξε. Η ομιλία έληξε. Τελειώσαμε. Μπράβο. Και του χρόνου.